Hi guys. Λοιπόν, θα σας δείξω. Αυτά λέγονται τζιτζίφια και είναι όριμες. Τώρα τα είδα και θα σας πω κάτι για αυτό. Αυτό κάνει και για τσάι, κάνει καλό και στα νεφρά. Λοιπόν, αυτό έχει γίνει. You see? Έχει γίνει. Και τα βράζουμε και το πίνουμε. Έτσι πάρα πολλά. Είναι ο καιρός που είναι όρημα. Λοιπόν, έχει και τέτοια φασαρία. Λοιπόν, τα βράζουμε, βάζουμε μέλι και λεμόνι και πραγματικά κάνει καλό για τα νεφρά. Τώρα είναι ο καιρός να μαζεύετε και κάνετε το τσάκι, το πίνετε με λεμόνι στο μπαλκόνι.